2-2, ενώ η Λοτενία επικράτησε εκτός έδρας της Μολδαβίας με 2-1. Ο αγώνας στο Λουξεμβούργο μόλις έχει τελειώσει και οι διεθνείς πανηγυρίζουν το νικηφόρο ξεκίνημα στα προκριματικά του Μουντιάλ. Η Ελλάδα νίκησε 3-0 με τα γκολ του Βασίλη Τωροσίδη, του Φάνη Γκέκα και του Άγγελου Χαριστέα. Χαριστέας θα πιέσει και θα πάρει. Η σέντρα του είναι καλή. Κεφαλιά γκολ ο Τωροσίδης. 1-0 ο Βασίλης Τωροσίδης. Εδώ ο Γκέκας πήρε την κόντρα και έχουμε την ευκαιρία για το δεύτερο γκολ. Ο Γκέκας περνάει. Υπάρχει ο Λιμπερόπουλος από την άλλη πλευρά. Γκέκας 2-0 στις καθυστερήσεις. 2-0 για την εθνική μας. Πρα, αλλοιώθηκε πάνω στο Σαλπιγκίδη από τη σέντρα του... Και τι έχουμε, πέναλτι? Νομίζω ότι πρέπει να είναι πέναλτι. Σε πέναλτι, ναι. Χαριστέας 3-0. Σίγουρα αυτό που μένει για μας σήμερα είναι η νίκη. Και τίποτα παραπάνω. Σίγουρα για μένα είναι ευχάριστο το πρώτο μου γκολ στην Εθνική, θα το θυμάμαι για πάντα. Η ανανέωση της Εθνικής όμως έμεινε στα λόγια, καθώς ο Ότορε Χάγκελ χρησιμοποίησε την ίδια συνταγή, βάζοντας στον αγωνιστικό χώρο τους παίκτες που είχε και στο γύρο της Αυστρίας και της Ελβετίας, ενώ εκτός αποστολής έμειναν ο Νίνης, ο Παπασταθόπουλος και ο Πλιάτσικας. Η ανανέωση, είπαμε, θα γίνει σιγά-σιγά. Μέσα από τα παιχνίδια θα μπουν και τα νέα παιδιά. Ήταν ένα δύσκολο παιχνίδι το πρώτο. Δεν χρειάζεται να κάνουμε πειράματα, γιατί άμα χάναμε ήταν πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα. Πάντως, ο ομοσπονδιακός προπονητής γνώρισε μετά τον αγώνα την αποθέωση από δεκάδες Έλληνες φιλάθλους που βρέθηκαν στο γήπεδο. Κάτι που έγινε και με τους παίκτες, όπως με τον Γιώργο Καραγκούνη που υπέγραψε πολλά αυτόγραφα. Πήραμε τους 3 βαθμούς. Κάναμε μια νίκη με 3-0. Πολύ καλό για τη συνέχεια και για το δεύτερο παιχνίδι που είναι πάρα πολύ δύσκολο. Η εθνική ομάδα τώρα χρειάζεται ένα θετικό αποτέλεσμα και στον αγώνα της Τετάρτης στη Λετωνία που θα γίνει στις 9 και 4 το βράδυ και θα μεταδοθεί απευθείας από το Μέγκα. Η schwierige Aufgabe wird uns aber am Mittwoch erwarten. Jetzt hoffe ich, dass die Jungs sich bis dahin erholt haben. Alle anderen haben auch gespielt. Natürlich die gleichen Strapazen sozusagen. Und das wird wieder am Mittwoch eine schwere.